Ακούτε την εκπομπή Ιστορικά Θέματα που επιμελείται και παρουσιάζει η κυρία Αμαλία Ηλιάδη. Αγαπητοί ακροατές, καλησπέρα σας. Στη σημερινή εκπομπή των ιστορικών θεμάτων θα αναφερθούμε στα βασικά χαρακτηριστικά της αρχαίας ελληνικής τέχνης, γιατί μπορεί να μας είναι πάρα πολλά γνωστά έργα, οπτικά τουλάχιστον, του αρχαίου ελληνικού κόσμου, όπως και του αρχαίου ρωμαϊκού κόσμου, όμως χρειάζεται κανείς πολύ λιγότερη προσπάθεια, είναι αλήθεια, για να φανταστεί ένα ελληνικό άγαλμα ή έναν ελληνικό ναό παρά ένα έργο τέχνης οποιασδήποτε άλλης εποχής. Ακριβώς αυτή η εξοικείωση με τα αρχαία έργα τέχνης του ελληνικού και του ρωμαϊκού κόσμου προκαλεί δυσκολίες όταν θέλουμε να εκτιμήσουμε το μέγεθος του ελληνικού επιτεύγματος στην τέχνη. Είναι βασικό να θυμόμαστε πως οι αρχαίοι Έλληνες είναι εκείνοι που ανακάλυψαν και στη ζωγραφική και στη γλυπτική εκείνες τις μεθόδους αναπαραστάσεως του ανθρώπου και της φύσεως που τις αποδεχόμαστε ως σήμερα φυσικές, και πως πολύ συχνά όταν παρατηρούμε στην ιστορία της ελληνικής τέχνης ένα βασικό βήμα που σχετίζεται με την απόδοση του ανθρώπινου σώματος ή με τους κανόνες της προοπτικής και της διαβάθμισης των τόνων ή με κάτι άλλο, αυτό το βήμα πραγματοποιείται για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία της τέχνης. Η αρχαία Ελλάδα λοιπόν δημιούργησε εν αγνία της την έννοια του κλασικού. Η έννοια του κλασικού έχει πολλές σημασίες. Γενικά, ελληνικός και ρωμαϊκός είναι μία σημασία του κλασικού από τις ευρύτερα αποδεκτές. Συνήθως ταυτίζουμε την ιδιότητα του Έλληνο-ρωμαϊκού ή χωριστά του ελληνικού και του ρωμαϊκού στην τέχνη με το κλασικό. Όταν όμως μιλάμε για κλασική τέχνη, εννοούμε κάτι πολύ περισσότερο από την καλλιτεχνική δημιουργία των Ελλήνων και των Ρωμαίων. Υπονοούμε ένα ιδανικό, γιατί οι Έλληνες του κλασικού 5ου αιώνα πίστευαν ότι οι πιο υψηλές πνευματικές τάσεις μπορούσαν να εκφραστούν με έναν τέλειο ανθρώπινο τύπο, βασισμένο στην αρμονία των αναλογιών, και ότι η ανθρώπινη τελειότητα αντανακλά και σημαίνει την τελειότητα μιας παγκόσμιας τάξεως. Το κλασικό λοιπόν πνεύμα και η κλασική παράδοση στην τέχνη επέζησαν όσο διάστημα κάτι από αυτό το ιδανικό, από αυτή τη βασική δηλαδή πίστη στον άνθρωπο είχε τη δυνατότητα να εμπνέει, και αυτό το ιδανικό, αυτό το κλασικό ιδανικό προσπάθησαν να αναβιώσουν και να συλλάβουν οι αναγεννήσεις, οι επαναφορές δηλαδή στον κλασικισμό που ακολούθησαν και στη διάρκεια της Βυζαντινής εποχής και στη διάρκεια της αναγέννησης και της μετέπειτα ευρωπαϊκής ιστορίας. Έχουμε λοιπόν μια πολύ μεγάλη χρονική περίοδο στην οποία εκτείνεται η ελληνική τέχνη. Έχουμε τουλάχιστον 3.000 χρόνια, από την 3η χιλιετηρίδα π.Χ. έως τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Η καταγωγή λοιπόν και η εξέλιξη της ελληνικής τέχνης, καθώς και η εξάπλωση της ελληνικής παράδοσης, εκτείνεται σε αυτές τις περιόδους κατά τις οποίες η δημιουργική ορμή των καλλιτεχνών ήταν ισχυρότατη, και ολόκληρη η εξέλιξη αυτής της παράδοσης με την ιδιαίτερη συμβολή του κάθε τμήματος της κάθε περίοδου, από τις αρχές ως τους τελευταίους ρωμαϊκούς και ελληνιστικούς χρόνους, καθώς και τους πρώιμους Βυζαντινούς, έχει μια ζωτική σημασία για την παγκόσμια τέχνη. Ο 4ος αιώνας μετά Χριστόν είναι η εποχή κατά την οποία η κλασική παράδοση
παρακμάζει, πνέει τα λίσθια. Γιατί η χριστιανική πίστη, ενώ εξακολουθεί να εμπνέεται από ειδωλολατρικές καλλιτεχνικές παραδόσεις, επιβάλλει στην τέχνη νέες ιδέες, νέα ιδανικά για την αλήθεια και την ομορφιά, θεμελιακά διαφορετικά. Ένας λοιπόν γενικός απολογισμός της κλασικής ελληνικής τέχνης, μια και μιλούμε για τα βασικά της χαρακτηριστικά, σύμφωνα με τα ιστορικά κριτήρια κάθε εποχής, εξηγεί τις περιστάσεις κάτω από τις οποίες η τέχνη αυτή δημιουργήθηκε, προσφέροντας έτσι τις βάσεις για την κατανόησή της. Μια ιστορία λοιπόν της τέχνης ίσως είναι προτιμότερο να κρίνει, όχι μόνο να ερμηνεύει, αλλά να κρίνει και να συγκρίνει, χωρίς βέβαια υποκειμενικά κριτήρια. Οπωσδήποτε τα ιδανικά και οι σκοποί κάθε μορφής τέχνης σε διάφορες εποχές και υπό διάφορες περιστάσεις ποικίλουν. Έτσι λοιπόν και η ελληνική τέχνη από τον 8ο αιώνα φαίνεται με την πρώτη ματιά να παρουσιάζει μια απλή, λογική και πραγματικά αναπόφευκτη εξέλιξη προς τη φυσικότητα, προς τον νατουραλισμό. Οι εποχές της είναι εποχές προπαρασκευής, υψηλής δημιουργίας, ακμής και παρακμής φυσικά. Ορισμένοι μελετητές της αρχαίας ελληνικής τέχνης θεωρούν ένα άγαλμα της αρχαϊκής εποχής λιγότερο εξελιγμένο και άρα κατώτερο από ένα γλυπτό του κλασικού 5ου αιώνα. Είτε βάσιμες είτε όχι, τέτοιες κρίσεις οφείλονται οι περισσότερες σε υποκειμενικά κριτήρια, γιατί όταν υπάρχει γνώση πάνω στην εξέλιξη της κλασικής τέχνης, τότε
θα πρέπει να τονίσουμε ότι από το 19ο αιώνα και έπειτα έγινε δυνατό να δοθεί μια ολοκληρωμένη εικόνα για την κλασική τέχνη. Με την πτώση του αρχαίου κόσμου, τα περισσότερα από τα μεγάλα αριστουργήματα ζωγραφικής και γλυπτικής χάθηκαν για πάντα. Τα χάλκινα έργα έγιναν μέταλλο, τα ζωγραφικά έργα καταστράφηκαν, τα μαρμάρινα γλυπτά μετατράπηκαν σε ασβέστη. Τα πολύ μεγάλα οικοδομήματα της κλασικής εποχής διατηρήθηκαν και επέζησαν μόνο γιατί μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για νέους πρακτικούς σκοπούς. Έπειτα από περισσότερα από 1000 χρόνια, η Ιταλική αναγέννηση φαίνεται να εμπνεύστηκε από την αρχαία τέχνη και αρχίζει να τη μελετά. Τότε καλλιτέχνες και συγγραφείς θεωρούν σαν τέλειο και εξαιρετικό οτιδήποτε προέρχεται από την ελληνική αρχαιότητα, αλλά η κλασική τέχνη που γνώριζαν αντιπροσώπευε μόνο ένα πολύ μικρό μέρος του συνόλου και χωρίς τις βάσεις της ελληνικής αρχαιογνωσίας δεν μπορούσαν φυσικά να κρίνουν σωστά την αξία και την πρωτοτυπία των ρωμαϊκών έργων που αντίκριζαν. Έτσι η επιστημονική σπουδή της κλασικής τέχνης εγκαινιάζεται στα τέλη του 18ου αιώνα από τον Βίνκελμαν, έναν Γερμανό μελετητή της τέχνης, ο οποίος όμως δεν γνώριζε κανένα πρωτότυπο ελληνικό αριστούργημα, ούτε ένα από τα έργα της αρχαϊκής εποχής, και δεν κατήχε επίσης τη χρονολογική συνέχεια των έργων που είχαν διασωθεί. Έτσι λοιπόν, όταν κατά τον 18ο αιώνα εγκομίαζε άστοχα τα αγάλματα που είχαν ανακαλυφθεί στο Ηράκλειο, το οποίο βρισκόταν στην Ιταλία, πολύ λίγοι θα είχαν τη γνώμη του. Πολύ λίγοι σημερινοί μελετητές θα είχαν τη γνώμη του και για τις στιχογραφίες της Πομπίας και για τα υπόλοιπα έργα τέχνης, για τον Θησέα με τον Μινόταυρο, ότι είναι τα πιο χαριτωμένα έργα του κόσμου, πιο χαριτωμένα και από τα έργα του Ραφαήλ. Όπως ξέρουμε, τα περισσότερα μαρμάρινα έργα που βρέθηκαν στο Ηράκλειο και στην Πομπία, οι οποίες ήταν οι πόλεις που είχαν θαυτεί κάτω από τη λάβα του Βεζουβίου, όλα λοιπόν αυτά ήταν μηχανικά αντίγραφα ελληνικών έργων από τους Ρωμαίους. Ακόμη και οι τοιχογραφίες της Πομπίας είχαν γίνει από τεχνίτες που εμπνεύστηκαν από τα ελληνικά αριστουργήματα του παρελθόντος. Δεν μπορούμε λοιπόν